Η αστιπάλαια είναι έρωτας. Η αστιπάλαια είναι έρωτας. Η αστιπάλαια είναι έρωτας. Κάμερα τρέχει! Βίντεο κλιπ 2. Σαν γυναίκα γεννά, στο χώμα νύχτα το πρωί κι όλα αντέχουν ξανά και γίνονται ζωή. Πια παλιά κύβωτος, μέσα του χρόνου τις στοές βγάζει ακόμα στο φως, ζευγάνια αναπνοές. Δυνατά, δυνατά, γίνανε όλα δυνατά, τα δυνατά, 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 σε ένα θέαμα κοινό. Τι είναι εθελοντισμός? Είναι η οργανωμένη προσφορά χωρίς την απέτηση ανταλλάγματος από μια οργανωμένη ομάδα. Καλημέρα. Τι λέτε την φορά κάθε μέρα? Σκουπίδια μαζεύουμε, έτσι βγήκαν τα παιδιά όλοι. Να με αφήσουμε καθαρό. Στο νησί μας έχουμε πολλές δράσεις εθελοντισμού. Μία εκ των οποίων συμβαίνει σήμερα, Κυριακή 17 Τετάρτου, το λεγόμενο Let's Do It που καθαρίζει παραλίες, το περίγυρο του κάστρου, όπως είπα και πριν, παραλίες στην πλατεία. Πριν λίγο συναντήσαμε και τον κύριο Γιώργο που ανέβαινε στη φτερά διότι ξέσπασε μια πυρκαγιά. Έχουμε το ΣΕΠΑ, το οποίο βοηθάει η αντίστοιχη πυροσβεστική στην Αστιπάλαια, χωρίς βέβαια κάποιο κέρδος. Έχουμε τη βιβλιοθήκη μας, η φιλοζωική. Έχετε προχωρήσει. Ναι. Έχετε προχωρήσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ έχουμε προχωρήσει. Ρε Ξάκο. Αχ, Παναγία μου. Το Οικο Σωματείο είναι μία ένωση ανθρώπων που ενδιαφέρονται για την προστασία των ζώων, των αδέσποτων και όχι μόνο. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος άνθρωπος ο οποίος να είναι η δουλειά του αυτή, να πληρώνεται από το κράτος για να τα περιθάλπει, να τα προστατεύει. Γι' αυτό το λόγο είναι απαραίτητη η εθελοντική προσφορά, διότι δεν μπορεί να καλυφθεί με άλλο τρόπο. Η συγκεκριμένη φιλοζωική οργάνωση που είμαστε λέγεται η Φωνή των Ζώων και σκοπό μας είναι να γίνουμε η φωνή των ζώων, μιας και εκείνα δεν μιλάνε. Και αυτή η προσπάθεια να μπορούν τα παιδιά από μικρά να ξέρουν ότι υπάρχει τρόπος να συμπεριφερόμαστε στα ζώα. Και αυτό που δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη Βυργίνια, είναι ότι και αυτά αισθάνονται όπως αισθανόμαστε κι εμείς. Ακριβώς το ίδιο. Όπως πονάμε εμείς, πονάνε και αυτά. Όπως στεναχωριόμαστε εμείς, στεναχωριούνται και αυτά. Στην Αστιπάλαια τα τελευταία χρόνια ο εθελοντισμός γενικά πιστεύω ότι έχει μία πορεία συνεχώς αυξανόμενη και όχι μόνο σε σχέση με τα ζώα και την φιλοζωική μας, όπου και εκεί ξεκινήσαμε μια ομάδα 20 ανθρώπων και τώρα είμαστε γύρω στα 140 μέλη. Εθελοντισμός υπάρχει επίσης όταν στις μέρες μας είναι και επίκαιρο, έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είναι μετανάστες, πρόσφυγες κτλ. Με αυτήν ασχολείται το Γυμνάσιο Αστιπάλαιας, το Νοιάζομαι Κεντρό. Βοηθάει τους πρόσφυγες μαζεύοντας τους διάφορα ρούχα και πράγματα, τα οποία θα σταλθούν σε ένα κέντρο προσφύγων. Η Αστιπάλαια είναι η τράπεζα των Θεών. Η Αστιπάλαια είναι η τράπεζα των Θεών. Η Αστιπάλαια είναι η τράπεζα των Θεών.